Αυτή είναι η ιστορία ενός κόσμου εξαρτημένου από τα υλικά αγαθά. Μια ιστορία ενός συστήματος σε κρίση. Ρυπαίνουμε τον πλανήτη, ρυπαίνουμε τους εαυτούς μας, ενώ ταυτόχρονα είμαστε δυστυχισμένοι. Το θετικό είναι ότι όταν αρχίζουμε να καταλαβαίνουμε το σύστημα, αρχίζουμε να βλέπουμε τα σημεία στα οποία μπορούμε να επέμβουμε διορθώνοντάς τα. Ένα από τα προβλήματα του να προσπαθείς να χρησιμοποιείς λιγότερα αγαθά είναι ότι κάποιες φορές νιώθεις ότι πραγματικά τα χρειάζεσαι. Αν παράδειγμα ζούσες σε μια πόλη σαν το Cleveland και ήθελες ένα ποτήρι νερό, θα το ρίσκαρες να βγεις από το δίκτυο της πόλης ή θα αγόραζες ένα μπουκάλι νερό από κάποια γνωστή εταιρεία όπως η Fiji? Λοιπόν, η εταιρεία Fiji νόμιζε ότι η απάντηση σε αυτό το ερώτημα δεν ήταν προφανής και έτσι δημιούργησε μια ολόκληρη διαφημιστική καμπάνια γύρω από αυτό. Αποδείχθηκε ότι ήταν από τις πιο άστοχες κινήσεις στην ιστορία της διαφήμισης. Η πόλη του Cleveland δεν ήθελε να αποτελεί κομμάτι της διαφημιστικής καμπάνιας της εταιρείας και έτσι έκαναν ορισμένα τεστ και μαντέψτε, έκριναν ότι το νερό της εταιρείας Fiji ήταν κατώτερης ποιότητας, υστερούσε σε γεύση σε σχέση με το νερό της βρύσης του Cleveland και κόστιζε πολύ περισσότερο. Αυτή η ιστορία είναι συνηθισμένη όταν προσπαθεί κανείς να συγκρίνει το εμφιαλωμένο νερό με αυτό της βρύσης. Είναι καθαρότερο, μερικές φορές ναι, μερικές φορές όχι. Αλλά από πολλές απόψεις το εμφιαλωμένο νερό είναι λιγότερο ποιοτικό από το νερό της βρύσης. Είναι πιο εύγευστο. Σε δοκιμές σε όλη τη χώρα, ο κόσμος σταθερά επιλέγει το νερό της βρύσης. Οι εταιρείες εμφιάλωσης λένε ότι ανταποκρίνονται στις απαιτήσεις των καταναλωτών. Όμως, ποιος θα ζητούσε ένα λιγότερο εύγευστο και πολύ πιο ακριβό προϊόν, ειδικά όταν θα μπορούσε να το έχει χωρίς κόστος στην κουζίνα του? Το εμφιαλωμένο νερό κοστίζει περίπου 2.000 φορές περισσότερο από το νερό της βρύσης. Μπορείτε να φανταστείτε να πληρώνετε 2.000 φορές περισσότερο για ένα άλλο προϊόν? Τι θα λέγατε για ένα σάντουιτς 10.000 δολαρίων? Κι όμως, οι άνθρωποι στην Αμερική αγοράζουν περισσότερο από 500 δισεκατομμύριο μπουκάλια νερό την εβδομάδα. Αυτά αρκούν για να περικυκλώσουμε τη γη 5 φορές. Πώς ξεκίνησε αυτό? Λοιπόν, έχει να κάνει με το πώς λειτουργεί η οικονομία μας. Ένα από τα βασικά στοιχεία της οποίας ονομάζεται τεχνητή ζήτηση. Αν οι εταιρείες θέλουν να εξακολουθήσουν να αναπτύσσονται, πρέπει να συνεχίσουν να πωλούν όλο και περισσότερα αγαθά. Τη δεκαετία του 70, οι μεγάλες εταιρείες αναψυκτικών θορυβήθηκαν βλέποντας την αναπτυξιακή τους πρόοδο να σταθεροποιείται. Ένα άτομο μπορεί να καταναλώσει μια συγκεκριμένη ποσότητα σόδας. Επιπλέον, ήταν θέμα χρόνου να συνειδητοποιήσει ο κόσμος ότι η σόδα δεν είναι και τόσο υγιεινή. Έτσι, επέστρεψε στο νερό της βρύσης. Λοιπόν, οι εταιρείες βρήκαν την επόμενη μεγάλη ιδέα τους. Επρόκειτο για ένα προϊόν κακώς σχεδιασμένο που οι περισσότεροι άνθρωποι δεν προτίμησαν. Το νερό είναι δωρεάν, είπαν τότε οι άνθρωποι. Και έτσι, τι θα πουλούσαν οι εταιρείες? Αέρα. Πώς λοιπόν καταφέρνει κανείς να κάνει τον κόσμο να αγοράσει αυτό το προϊόν? Απλό. Δημιουργεί τη ζήτηση. Πώς το κάνει αυτό? Λοιπόν, φανταστείτε πως είστε υπεύθυνοι μιας εταιρείας εμφιάλωσης νερού. Από τη στιγμή που ο κόσμος δεν κάνει ουρά για να αγοράσει το άχρηστο προϊόν σας, τους κάνετε να νιώθουν φοβισμένοι και ανασφαλείς αν δεν το έχουν. Αυτό ακριβώς έκανε η βιομηχανία εμφιάλωσης νερού. Μια από τις πρώτες τακτικές marketing που χρησιμοποίησε ήταν να φοβήσει τον κόσμο σχετικά με το νερό της βρύσης με διαφημίσεις όπως αυτή της εταιρείας Fiji. Όταν θα έχουμε τελειώσει, είπε ένα κορυφαίο στέλεχος, το νερό της βρύσης θα χρησιμοποιείται μόνο στο ντουζ και στο πλύσιμο των πιάτων. Έπειτα, κρύβεις την πραγματικότητα σχετικά με το προϊόν σου, χρησιμοποιώντας εικόνες καθαρής φαντασίας. Έχετε ποτέ παρατηρήσει πώς το εμφιαλωμένο νερό προσπαθεί να μας παραπλανήσει με εικόνες από ριάκια σε βουνά και άλλα στοιχεία της φύσης? Μαντέψτε όμως από πού πραγματικά προέρχονται τα περισσότερα εμφιαλωμένα νερά στην Αμερική. Από τη βρύση. Οι εταιρείες Aquafina και Dasani είναι δύο μόνο από τις πολλές εταιρείες που στην πραγματικότητα απλά φιλτράρουν το νερό της βρύσης. Αλλά το ψέμα ότι το νερό προέρχεται από την αγνή φύση είναι ακόμα μεγαλύτερο. Σε πρόσφατη ολοσέλιδη διαφήμισή της, η Nestlé ισχυρίστηκε ότι το εμφιαλωμένο νερό είναι το πιο περιβαλλοντικά υπεύθυνο προϊόν στον κόσμο. Τι? Ρυπαίνουν το περιβάλλον καθ' όλη τη διάρκεια ζωής του προϊόντος. Πώς ακριβώς αυτό σημαίνει περιβαλλοντική υπευθυνότητα? Το πρόβλημα ξεκινά εδώ, με την εξαγωγή και την παραγωγή, όπου χρησιμοποιείται πετρέλαιο για να φτιαχτούν τα μπουκάλια νερού.
Κάθε χρόνο η κατασκευή των πλαστικών μπουκαλιών που χρησιμοποιούνται στην Αμερική απαιτεί τόσο πετρέλαιο και ενέργεια που θα ήταν αρκετό για να εφοδιάσει με καύσιμα 1 εκατομμύριο αυτοκίνητα. Τόση ενέργεια για να φτιαχτούν τα μπουκάλια. Ακόμη περισσότεροι για να μεταφερθούν ανά τον κόσμο και όλο αυτό για να το πιούμε σε 2 μόλις λεπτά. Αυτό μας μεταφέρει στο άλλο μεγάλο πρόβλημα της πλευράς του κύκλου της ζωής του προϊόντος, τη μετέπειτα πορεία του μπουκαλιού. Τι συμβαίνει με όλα αυτά τα μπουκάλια νερού αφού πιούμε το νερό? Το 80% καταλήγει σε κάμπους όπου και παραμένει για χιλιάδες χρόνια ή σε κλίβανους όπου καίγονται δημιουργώντας τοξική ρύπανση. Τα υπόλοιπα συλλέγονται για ανακύκλωση. Ήμουν περίεργη σχετικά με το πού καταλήγουν τα πλαστικά μπουκάλια που βάζω στους κάδους ανακύκλωσης. Ανακάλυψα ότι επρόκειτο να σταλούν στην Ινδία και έτσι πήγα εκεί. Δεν θα ξεχάσω ποτέ που κάνοντας βόλτα στους λόφους βρέθηκα ξαφνικά μπροστά στην εικόνα ενός ολόκληρου βουνού από πλαστικά μπουκάλια νερού από την Καλιφόρνια. Η πραγματική ανακύκλωση θα μετέτρεπε αυτά τα μπουκάλια σε νέα και πάλι. Αλλά εκεί δεν συνέβαινε κάτι τέτοιο. Αντί γι' αυτό, τα εν λόγω μπουκάλια προορίζονταν να μετατραπούν σε προϊόντα κατώτερης ποιότητας που επρόκειτο να κατακαιρματιστούν αργότερα. Τα μέρη που δεν μπορούσαν να ακολουθήσουν αυτή τη διαδικασία πετιούνταν εκεί. Μεταφέρθηκαν δηλαδή μέχρι την Ινδία μόνο και μόνο για να πεταχθούν σε ξένα εδάφη. Αν οι εταιρείες εμφιάλωσης νερού θέλουν να χρησιμοποιούν εικόνες από βουνά στις ετικέτες τους, θα ήταν πιο σωστό να δείχνουν ένα από αυτά τα βουνά των πλαστικών απορριμμάτων. Δημιουργία φόβου, δελεασμός, παραπλάνηση. Αυτές οι 3 μέθοδοι είναι οι βασικές για τη δημιουργία τεχνητής ζήτησης. Έχοντας καταφέρει να δημιουργήσουν αυτή την τεχνητή ζήτηση και έχοντας χτίσει μια νέα αγορά πολλών δισεκατομμυρίων, επιχειρούν να την προστατέψουν, εξολοθρεύοντας τον ανταγωνισμό. Αλλά σε αυτή την περίπτωση, ο ανταγωνισμός προέρχεται από το θεμελιώδες ανθρώπινο δικαίωμά μας για καθαρό και ασφαλές πόσιμο νερό. Ο αντιπρόεδρος της Pepsi δήλωσε δημόσια ότι ο μεγαλύτερος εχθρός είναι το νερό της βρύσης. Θέλουν να νομίζουμε ότι είναι βρώμικο και ότι το εμφιαλωμένο νερό είναι η καλύτερη εναλλακτική λύση. Σε πολλά μέρη, το νερό του δικτύου είναι πράγματι μολυσμένο, χάρη σε ρυπογόνες βιομηχανίες όπως αυτή της εμφιάλωσης νερού. Και οι υπεύθυνοι αυτών είναι ιδιαίτερα χαρούμενοι που προσφέρουν τις ακριβές τους λύσεις. Ήρθε η ώρα να ξανακερδίσουμε το νερό της βρύσης. Αυτό ξεκινά με μια προσωπική δέσμευση. Να μην αγοράζουμε εμφιαλωμένο νερό, εκτός κι αν το νερό του δικτύου μας είναι στα αλήθεια ανθυγιεινό. Ναι, θέλει μεγάλη αυτοσυγκράτηση να μην αγοράσουμε ένα μπουκάλι νερό, αλλά νομίζω ότι μπορούμε να το ελέγξουμε. Μετά, προχωράμε στο επόμενο βήμα. Γίνετε μέλος μιας καμπάνιας που αγωνίζεται για πραγματικές λύσεις, όπως η απέτηση για πραγματοποίηση επενδύσεων για καθαρό νερό βρύσης για όλους. Στην Αμερική, τα έργα δικτύου υποχρηματοδοτούνται κατά $24 δισεκατομμύρια, εκτός των άλλων επειδή ο κόσμος πιστεύει ότι το πόσιμο νερό υπάρχει μόνο στα μπουκάλια. Αυτή τη στιγμή στον κόσμο 1 δισεκατομμύριο άνθρωποι δεν έχουν πρόσβαση σε καθαρό νερό, ενώ την ίδια ώρα υπάρχουν πόλεις που ξοδεύουν εκατομμύρια δολάρια για να διαχειριστούν όλα αυτά τα πλαστικά μπουκάλια που πετάμε. Τι θα γίνονταν αν όλα αυτά τα χρήματα επενδύονταν για τη βελτίωση των συστημάτων νερού ή ακόμα καλύτερα για την αποφυγή της ρύπανσης? Υπάρχουν πολλοί ακόμα τρόποι για να λύσουμε αυτό το πρόβλημα. Πιέστε τους υπεύθυνους της πόλης σας να επαναφέρουν τα συντριβάνια πόσιμου νερού. Δουλέψτε για την απαγόρευση αγοράς εμφιαλωμένου νερού στο σχολείο σας. Αυτή είναι μια τεράστια ευκαιρία να αφυπνιστούν εκατομμύρια άνθρωποι, ώστε να προστατέψουμε την τσέπη μας, την υγεία μας, αλλά και τον πλανήτη. Τα καλά νέα είναι ότι έχει ήδη γίνει η αρχή. Οι πωλήσεις εμφιαλωμένου νερού έχουν αρχίσει να εμφανίζουν πτώση, ενώ την ίδια ώρα έχει αυξηθεί η ζήτηση για ασφαλή μπουκάλια επαναγέμισης νερού. Τα εστιατόρια με υπερηφάνεια προσφέρουν νερό βρύσης και έτσι ο κόσμος επιλέγει να αποταμιεύσει τις εκατοντάδες χιλιάδες δολάρια που αλλιώς θα ξόδευε για αγορά εμφιαλωμένου νερού. Το να έχεις μαζί σου εμφιαλωμένο νερό τείνει να γίνει το ίδιο μεμπτό όσο το να καπνίζεις κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Τώρα ξέρουμε καλύτερα. Οι βιομηχανίες εμφιάλωσης νερού έχουν αρχίσει να ανησυχούν γιατί το παιχνίδι τους τελείωσε. Δεν υποκύπτουμε πια στην τεχνητή του ζήτηση. Θα δημιουργήσουμε τις δικές μας απαιτήσεις. Ευχαριστούμε πολύ. Και αυτό που ζητάμε είναι καθαρό και ασφαλές νερό για όλους.